Τώρα εδώ πέρα που βλέπουμε τα κοκοράκια τα σφίγγουμε όχι πολύ δυνατά, ελαφρά τα βάζουμε. Όπως βλέπετε αυτή τη βίδα τώρα. Να μην σφίξει πολύ, για να μπορεί να έχει κίνηση, να μην είναι σφιχτό. Και το ρυθμίζουμε με κλειδάκι, με γαλλικό. Κάνουμε έτσι, περίμενε. Με 14 και γυρνάμε. Το σφίξαμε πολύ, τώρα το εντάξει, τώρα είναι χαλαρό, περίμενε. Οκ. Δεν θέλουμε πολύ σφίξιμο για να μπορεί να χρονίσει σωστά το μοτέρ και να κάνει καλύτερη καύση, να μην είναι μπερδεμένο, να μην μπερδεύει στην καύση. Κάνουμε έτσι το χρονισμό. Και βάζουμε τώρα το καπάκι βαλβιδών. Πάντα έτσι η φλάντζα να είναι μέσα. Και πάντα οι βίδες, παιδιά, σταυρωτά. Σταυρωτά τις φύγουμε, σταυρωτά τις ξεβιδώνουμε. Αυτό είναι νόμος στη μηχανολογία. Και ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά να τους φίξουμε σταυρωτά. Στο παρακάτω βίντεο με πιο πολλά. Γεια σας, καλό μεσημέρι.